και μου είχε πάρει πολύ καλή ιδέα. Αλλά φέτος έχω βαρεθεί και με όλο το σεβασμό σας που έκανα να διαβάζω για το πόσο ηρωικά ήταν τα παιδιά που σκοτώθηκαν στο Πολυτεχνείο, για το πόσο καλή ήταν η Χούντα, για το πώς τέλος πάντων έχει περάσει αυτή η μέρα στα ελληνικά δεδομένα κτλ. Τα ίδια λένε όλοι, εκτός βέβαια από το φίλο μου τον Διονύση, που πιστεύει ότι όλα ήταν υποκινούμενα και πρόκειται για προβοκάτσια εναντίον του Παπαδόπουλου και άλλα τέτοια. Αλλά αυτός δεν μετράει για σοβαρά του. Ήθελα φέτος να κάνω κάτι το διαφορετικό. Γεγονότα όπως το Πολυτεχνείο δεν συμβαίνουν κάθε μέρα, συμβαίνουν κάθε φορά και καλή. Και σίγουρα πολύ δύσκολα θα συμβαίνουν σήμερα. Αλλά τώρα που το σκέφτομαι, εάν συμβαίνουν, πώς θα συγκρούσουν τα διάφορα με μία έτσι. Δελτίο ειδήσεων Μέγκα, ώρα 8 ακριβώς, στη Φόρνητα. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, με αγωνία παρακολουθεί το Πανελλήνιο τις δραματικές σκηνές που εξελίσσονται από τα ξημερώματα στον χώρο του Πολυτεχνείου. Ομάδα του κουλοφόρων έχει καταλάβει το κτίριο, από το οποίο ακουγόνται συνεχώς αισθήματα όπως Gucci, Armani, Artisti, Italiani και Μικελεντίο. Ο στρατός είναι σε θέση ετοιμότητας και οι εντολές του Πρωθυπουργού είναι σαφείς. Ανακατάληψη του Πολυτεχνείου με οποιοδήποτε κόστος. Μάλιστα, Γιάννη Πρετεντέρη, ποιο είναι της Το πράγμα δεν είναι σπάσει. Ένα film καλό που δεν μου καταλάβει με το δικό χώρο με το έτσι θέλω και πιστεύω πως έχουν το δικαίωμα να κάνουν ό,τι θέλουν εκεί μέσα. Όχι. Αυτό είναι απαράδεκτο. Ασχολούμαστε δηλαδή τώρα όλοι εμείς με τις αληθείες γνωστών αγνώστων. Όχι. Αν και συμφωνώ με τον Γιάννη σε κάποια από αυτά που είπε, νομίζω ότι η ορκή των φοιτητών είναι δικαιολογημένη. Οι νέες εξαγγελίες της κυβέρνησης δημιουργούν ένα αδιέξοδο στην εκπαίδευση και τα παιδιά λογικό είναι να ξυπνηθούν για ένα καλύτερο μέλλον. Είναι το μόνο που σημαίνει να κάνουν. Έχουμε κοντά μας και τον βουλευτή του Λάος, κύριο Αβίδη. Την άποψή μου, κύριε Αντρέου, αλλά την άποψη που εκφράζει σύντομος ο ελληνικός λαός, τον οποίο εκπροσωπώ στο ελληνικό κοινοβούλιο με την παρουσία. Αυτοί οι αλήτες που εκμεταλλεύονται το πανεπιστημιακό αυτό για να καλύψουν τις παράνομες δραστηριότητες τους είναι οι ίδιοι που πεπυλώνουν σήμερα ένα από τα σημαντικότερα εκπαιδευτικά ιδρύματα ετούτης της χώρας. Όταν εγώ ίδιος είχα εισηγηθεί στην Βουλή την κατάργηση του ασύλου και στην 24ωρη περιφρούρηση των πανεπιστημίων από ειδικούς αστυνομικούς, δεν με έχει υποστήριξει κανείς. Αυτά τα λάθη πληρώνουμε τώρα όλοι μας, κύριε Τρέμι. Και για όλα ευθύνεται ο ΣΥΡΙΖΑ. Υποτλάρει και θέλει να μας κάνει Αμερικανάκια και ομοφυλόφιλους. Δεν είναι μια χώρα με ιστορία χιλιάδων ετών και αυτό το πράγμα δεν μπορεί να αλλάξει. Όπως είπε και ο αρχαίος Σιμών φιλόσοφος Πλούτονας, λάβε το όν και κούρευτο. Και τώρα περνάμε στο άλλο αυτό θέμα των ημερών που δεν είναι άλλο από τις αυξήσεις στα είδη δεύτερης ανάγκης. Δελτίο Άντε, 8 παρακάτω, after the time. Παρουσιάστρια μένει σταθερή πάντως. Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Μιλήσατε στις φυλακές του ξημερώματα μέσα και έξω από το Πολυτεχνείο μεταξύ μερίδων φανταστικών και δημιουργίας των θωρακισμένων του στρατού που προκάλεσαν επιβόλαια δράματα και λεκέδες από αίμα σε αρκετά τάξη. Η αστυνομία προέβησε στη λύση κυκλίας των αρχικών, ενώ ο κυβερνητικός εκπρόσωπος έκανε λόγο για συντονισμένη επιχείρηση των εμπλεκόμενων φορέων που αντιμετώπισε με απόλυτη επιτυχία μια μειοψηφία ταραχοποιών που υποκινούνται από την αντιπολίτευση. Έχουμε μαζί με τον Υπουργό Εσωτερικών, κύριο Ιωάννη Ραγκούση. Γεια σας. Καθώς και τη βουλευτή του ΚΚΕ, κυρία Γιάννα Κανέλη. Τι συνέβησε το βράδυ στο Πολυτεχνείο? Αυτό που συνέβη, κυρία Μανώλη, ήταν ότι μια μικρή μερίδα αναρχικών, σαφώς υποκινούμενοι από πολιτικές δυνάμεις του αριστερού χώρου, κατέλαβε τον χώρο του Πολυτεχνείου και επιτέθηκε βία στα τετραγωνισμένα
κείμενα, τα οποία είχαν καταλάβει για να επιβάλλουν την τάξη, προκαλώντας σοβαρές ηλικές ζημιές. Μετά από αυτή την απρόκλητη επίθεση και σε συνεργασία με το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας, τα τετραγισμένα εισέβαλαν στον χώρο του Πολυτεχνείου, αφού, και το τονίζω αυτό, αφού είχαν ανάψει τα προσωπικά φώτα τους και έριξαν ειδικά την κατάληψη. Κατόπιν αυτού, οι αστυνομικοί συνέλαβαν τους καταληψίες, οι οποίοι θα οδηγηθούν στην αστυνομία σύντομα. Ήταν μια ακόμα τεράστια επιτυχία για την κυβέρνησή μας. Για ποια τεράστια επιτυχία μας μιλάς, ρε παλαιοκαθήκη, που τα θηράκια σου πήγαν να το έτσι θέλω και ξέφτισα με μένα τα παιδάκια. Α, άμα είσαι άντρας με, στείλε τους πάτους σου να πλακώσουν με μένα να δούμε ποιον. Όλο προβοκάτσια είναι. Τι να καταργηθεί το πανεπιστημιακό. Συγγνώμη, αλλά εγώ δεν μπορώ να μιλήσω πλέον με την κυρία. Φεύγω. Έχω να πάω τις άλλες μέρες. Δελτίο, τα, 8 τέταρτο.